Νομίζω ότι είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε. Θέλω να πω καλησπέρα στα μέλη που βρίσκονται απόψε κοντά μας και παρακολουθούν αυτό το live, αλλά κυρίως θέλω να καλωσορίσω την ομιλήτρια του live αυτού, την κυρία Δημητράκη Μαρίνα, η οποία είναι γυναικολόγος υποβοηθούμενης αναπαραγωγής και αναπληρώτρια επιστημονική διευθύντρια του EmbryoLab. Τα είπα καλά, κυρία Δημητράκη? Καλησπέρα σας. Καλησπέρα, και από μένα τα είπατε πάρα πολύ ωραία. Και εγώ θέλω να σας καλησπερίσω, να ευχαριστήσω για την υποδοχή στην ομάδα. Χαίρομαι πάρα πολύ που μπορώ και αποτελώ μέλος της, και να ευχαριστήσω και όλες τις γυναίκες που είναι σήμερα το απόγευμα μαζί μας και έχουν τη διάθεση να ακούσουν και να μοιραστούν μαζί μας σκέψεις και προβληματισμούς. Δεν είστε μόνο μέλος της Μυστικής Πύλης, είστε και συνεργάτης του Μητρότητα, το έχουμε ξαναπεί. Πολύ πρόσφατα ξεκίνησε η συνεργασία με το EmbryoLab και με τους συνεργάτες του EmbryoLab και η χαρά είναι όλη δική μας. Σήμερα σας καλέσαμε εδώ για να μιλήσουμε για ένα πάρα πολύ σημαντικό θέμα, όπως είναι η ενδομητρίωση, και το κάναμε αυτή τη χρονική στιγμή γιατί είναι γνωστό ότι ο Μάρτιος είναι ένας μήνας αφιερωμένος στην ευαισθητοποίηση και ενημέρωση για το θέμα της ενδομητρίωσης. Ισχύει ότι 1 στις 10 γυναίκες παγκόσμια, αν δεν κάνω λάθος, υποφέρει από τη συγκεκριμένη νόσο και τις περισσότερες φορές χωρίς καν να το ξέρει. Θα ήθελα να ξεκινήσουμε ενημερώνοντας, μάλλον να πούμε κάποια λόγια σχετικά με το τι είναι η ενδομητρίωση. Η ενδομητρίωση είναι μία χρόνια διαταραχή, τη λέμε, όχι νόσο. Μία χρόνια γυναικολογική διαταραχή, η οποία φαίνεται ότι είναι ορμονοεξαρτώμενη, κυρίως ιστρογονοεξαρτώμενη, και αφορά την έβρεση του ενδομητρίου, του υλικού δηλαδή που υπάρχει μέσα στη μήτρα όταν η γυναίκα έχει περίοδο, σε άλλες θέσεις εκτός μήτρας. Οι θέσεις αυτές μπορεί να αφορούν τις οθήκες, το έντερο, άλλα σημεία της κοιλότητας, της κοιλιάς, ας πούμε, της περιτοναϊκής κοιλότητας. Έχουν βρεθεί όμως αιστείες ενδομητρίωσης και εκτός περιτοναϊκής κοιλότητας. Επειδή είναι λοιπόν μια κατάσταση ορμονοεξαρτώμενη, ιστρογονοεξαρτώμενη, αφορά κυρίως γυναίκες αναπαραγωγικής ηλικίας. Και όπως πολύ σωστά είπατε, είναι μια διαταραχή την οποία τη συναντάμε περίπου οι μελέτες λένε 2 έως και 10% των γυναικών αναπαραγωγικής ηλικίας. Πολύ συχνότερη στο 20 με 50% των γυναικών οι οποίες εμφανίζουν υπογονιμότητα. Και είναι άγνωστη η συχνότητά της σε γυναίκες ασυμπτωματικές. Γιατί πολλές φορές η ενδομητρίωση μπορεί να έχει πολύ έντονα συμπτώματα, φαντάζομαι θα τα αναφέρουμε παρακάτω, αλλά πολλές φορές μπορεί να είναι και ασυμπτωματική. Σε αυτή λοιπόν την ομάδα των γυναικών είναι άγνωστη η συχνότητά της. Και αυτό που έχει ενδιαφέρον, και συγγνώμη αν πήγατε κάτι να πείτε, είναι ότι πλέον η ενδομητρίωση αντιμετωπίζεται σαν μια ανοσολογική διαταραχή. Σαν κατά κάποιο τρόπο μια αυτοάνωση διαταραχή. Μια διαταραχή που βρίσκεται πολύ κοντά ιατρικά σε άλλα αυτοάνοσα νοσήματα, όπως είναι η αρθροπατοειδής αρθρίτη, όπως είναι ο λύκος, όπως είναι η ελκώδης-κολίτιδα, γιατί έχει σχέση κυρίως με μηχανισμούς ανοσολογικούς και αυτοανοσίας. Ποια είναι τα συμπτώματα, τα συνήθη συμπτώματα της ενδομητρίωσης? Είπαμε ότι μπορεί να είναι και ασυμπτωματική, έτσι? Ναι, μπορεί να είναι ασυμπτωματική και πολύ συχνά είναι ασυμπτωματική. Πολλές φορές μπορεί να ελέγξουμε μια γυναίκα στον έλεγχο ρουτίνας τον ετήσιο και να βρούμε ότι υπάρχουν στοιχεία ενδομητρίωσης στην κοιλιά χωρίς η γυναίκα να έχει κανένα σύμπτωμα, ή να κάνουμε κάποια επέμβαση για κάποιον άλλο λόγο και να εντοπίσουμε αιστείες ενδομητρίωσης. Τα πιο τυπικά συμπτώματα της ενδομητρίωσης είναι καταρχήν η δυσμηνόρεια. Η γυναίκα μπορεί να πονάει πολύ έντονα, κυρίως στη διάρκεια της περίοδου, μπορεί όμως να πονάει
και σε άλλες φάσεις του κύκλου. Μπορεί να αισθάνεται πόνους που έχουν σχέση με το έντερο, πόνους που έχουν σχέση με το ουροποιητικό, πόνους στην επαφή. Μπορεί επίσης να έχει και μη τυπικά συμπτώματα, όπως παραδείγματος χάρη να αισθάνεται κόπωση, να έχει διαταραχές στην περίοδο. Μπορεί να αισθάνεται επίσης ναυτία ή να έχει άλλα σημεία από το πεπτικό. Νομίζω ότι περιγράφεται ακριβώς τα συμπτώματα που έχω εγώ, γιατί ο κύριος λόγος υπογονιμότητας ήταν η ενδομητρίωση τελικά. Και συμπτώματα ήθελα να ρωτήσω το εξής. Υπάρχουν γιατροί που λένε, μάλλον ακούγεται, ότι η ενδομητρίωση αντιμετωπίζεται πάρα πολλές φορές χειρουργικά. Και καθαρίζεται κυρίως στις γυναίκες που θέλουν να προχωρήσουν σε επίτευξη εγκυμοσύνης. Ισχύει ότι μπορεί μετά από την επέμβαση να επανέλθει η ενδομητρίωση? Ναι, η ενδομητρίωση είναι μια χρόνια διαταραχή. Δεν είναι κάτι το οποίο περνάει μετά από μια επέμβαση. Σίγουρα μετά από μια επέμβαση υφίεται. Και δεν είναι τυχαίο που μετά από κάποια επέμβαση που μπορεί να κάνει η γυναίκα και να μειωθούν οι αιστείες, να το πω έτσι, της ενδομητρίωσης, το πρώτο διάστημα φαίνεται ότι γίνεται σε μεγάλο βαθμό αποκατάσταση και της γονιμότητάς της. Βελτιώνονται πολύ σημαντικά οι πιθανότητες να μπορέσει να τεκνοποιήσει. Ωστόσο, όσο η γυναίκα έχει κύκλο, όσο έχει δηλαδή περίοδο και κυκλική παραγωγή ορμονών, και λέω ορμονών γιατί έχουμε μάθει να λέμε ότι σχετίζεται με τα ιστρογόνα, στην πραγματικότητα όμως η ενδομητρίωση σχετίζεται και με άλλες ορμόνες, όπως είναι τα ανδρογόνα, όπως είναι τα γλυκοκορτικοειδή. Είναι μια ιστορία η οποία μπορεί να επανέλθει. Το λέω γιατί εμένα έχει επανέλθει, είναι το μόνο βέβαιο. Ωστόσο, μετά την επέμβαση δημιουργήθηκε ένα μικρό παραθυράκι γονιμότητας που κατάφερα, ας πούμε, να αποκτήσω τα δίδυμα. Μετά από αυτό ταλαιπωρούμε με τα συμπτώματα. Πώς αντιμετωπίζετε αυτό? Δηλαδή, πώς αντιμετωπίζετε ο πόνος, τα συμπτώματα που έχει η ενδομητρίωση? Η συμπτωματική αντιμετώπιση της ενδομητρίωσης είναι στενά συνυφασμένη και με το ποιος είναι και ο τελικός στόχος. Δηλαδή, σε τι φάση της ζωής της βρίσκεται η γυναίκα. Αλλιώς θα αντιμετωπίσει κανείς μια γυναίκα η οποία βρίσκεται σε αναπαραγωγική ηλικία και ενδιαφέρεται άμεσα για την γονιμότητά της, και αλλιώς ίσως φαρμακευτικά θα σκεφτεί κανείς να αντιμετωπίσει μια γυναίκα η οποία έχει κάνει την οικογένειά της και το βασικό ζητούμενο είναι η αντιμετώπιση του πόνου και των συμπτωμάτων. Για την αντιμετώπιση λοιπόν του πόνου χρησιμοποιούμε παυσίπονα, συνήθως τα μη στεροειδή αντιφλεγμονώδη, αλλά και οι ορμονικές θεραπείες τις οποίες χρησιμοποιούμε βοηθάνε πάρα πολύ στην αντιμετώπιση της συμπτωματολογίας, γιατί κάνουν σε μεγάλο βαθμό αυτό που κάνει το χειρουργείο. Δηλαδή, βάζουν την ενδομητρίωση για ύπνο. Την έχουν σε ύφεση. Και αυτά μπορεί να είναι τα αντισληπτικά, μπορεί να είναι κάποια ενέσιμα σκευάσματα τα οποία καταστέλουν ουσιαστικά τον αναπαραγωγικό άξονα και μέσα από αυτόν τον τρόπο και την ενδομητρίωση. Μπορεί να είναι τα προγεσταγόνα. Όλα αυτά σίγουρα βοηθάνε στην ορμονική ρύθμιση και στην ύφεση των συμπτωμάτων. Το τι θα επιλέξει κανείς να χρησιμοποιήσει εξαρτάται από το σε ποια φάση αναφορικά με την γονιμότητα και την επιθυμία επίτευξης κύσης βρίσκεται η γυναίκα. Από ό,τι γνωρίζω, και διορθώστε με αν κάνω λάθος, υπάρχουν επίπεδα, δηλαδή πρώτου βαθμού, δευτέρου βαθμού, τρίτου βαθμού. Ισχύει ότι αν έχεις ενδομητρίωση, παραδείγματος χάρη πρώτου βαθμού, μπορεί να καταφέρεις εγκυμοσύνη μέχρι και φυσική σύλληψη? Ναι, βέβαια, ισχύει αυτό. Από πολύ νωρίς η ενδομητρίωση κατηγοριοποιήθηκε σε 4 στάδια, ανάλογα με την έκταση των εστιών που μπορεί να υπάρχει, το βάθος στο οποίο τα βρίσκουμε μέσα στην κοιλιά. Επομένως, ναι, η κατηγοριοποίηση είναι αυτή, τα στάδια είναι από το 1 μέχρι το 4.
φαίνεται ότι στις γυναίκες οι οποίες βρίσκονται στο πρώτο στάδιο, δηλαδή είναι πολύ μικρή η έκταση, να το πω, της ενδομητρίωσης, μπορεί να πετύχουν αυτόματη σύλληψη σε ένα ποσοστό περίπου 50%, που είναι πολύ, πολύ σημαντικό. Ναι. Σε καταστάσεις έτσι πιο μεσαίες, σε μέτρια, να το πω έτσι, ενδομητρίωση, το αντίστοιχο ποσοστό είναι περίπου στο 25%. Μάλιστα, είναι πολύ μικρό. Ναι. Νομίζω ότι αν είναι τρίτου βαθμού και πάνω, υποχρεωτικά πάμε σε επέμβαση, έτσι δεν είναι? Ναι, θα χρειαστεί, πολύ συχνά χρειάζεται επέμβαση σε εκείνες τις περιπτώσεις και πάλι, ειδικά αν το ζητούμενο είναι η γονιμότητα. Ναι, εμάς μας ενδιαφέρει αυτό, γιατί ούτως ή άλλως μια αιτία υπογονιμότητας είναι και η ύπαρξη ενδομητρίωσης. Εγώ θα ήθελα να σας ρωτήσω και κάτι άλλο. Έχει ακουστεί και ιδιαίτερα εδώ μέσα στην ομάδα ότι η ύπαρξη ενδομητρίωσης μπορεί να επηρεάσει την ποιότητα των οαρίων. Ισχύει κάτι τέτοιο? Ισχύει κάτι τέτοιο. Η ενδομητρίωση μπορεί να επηρεάσει την γονιμότητά μας με διάφορους τρόπους. Ένας από αυτούς είναι και η ποιότητα των οαρίων. Μάλιστα. Και αυτό φαίνεται ότι είναι πιο έκδηλο σε περιπτώσεις που η ενδομητρίωση εντοπίζεται στις οθήκες. Υπάρχουν αυτά που λέμε ενδομητριώματα, κίστες δηλαδή ενδομητρίωσης. Πέρα από τους υπόλοιπους μηχανισμούς, σε αυτή την περίπτωση φαίνεται ότι τα οάρια, τα οθυλάκια που βρίσκονται κοντά σε τέτοιου τύπου κίστες, είναι και λιγότερο ευαίσθητα στις ορμόνες. Επομένως, και σε ένα πρωτόκολλο διέγερσης μπορεί οι γυναίκες αυτές να αντιδράσουν κάπως διαφορετικά από το αναμενόμενο. Αλλά πέρα από το ότι αυτό που είπατε επηρεάζει γενικά την ποιότητα του οαρίου, προκαλεί και διαταραχές, ας πούμε, στην ορυξία. Γενικά η ενδομητρίωση επηρεάζει την αναπαραγωγή με πολλούς τρόπους, μπορούμε να τους συζητήσουμε αν θέλετε. Βεβαίως θα ήθελα. Συνεχίστε. Γιατί μας ενδιαφέρει, ας πούμε, ποιοι είναι οι τρόποι με τους οποίους επηρεάζει η ενδομητρίωση στη γονιμότητα? Καταρχήν, η ενδομητρίωση δημιουργεί πολύ συχνά συμφίσεις μέσα στην κοιλιά της γυναίκας. Ναι. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα να μην υπάρχει ελευθερία στο πώς κινούνται οι σάλπιγγες, έτσι ώστε να επιτευχθεί η φυσική σύλληψη. Επίσης, αυτό καταλαβαίνουμε ότι πέρα από τη φυσική σύλληψη, το να μην λειτουργεί σωστά η σάλπιγγα κινητικά, έχει σχέση και με το πώς προωθείται ένα γονιμοποιημένο οάριο, ένα έμβριο από τη σάλπιγγα μέσα στην μήτρα για την εμφύτευση. Επειδή η ενδομητρίωση είναι μια κατάσταση η οποία σχετίζεται με έντονους φλεγμονώδεις παράγοντες, οι οποίοι ανιχνεύονται μέσα στην κοιλιά της γυναίκας που έχει ενδομητρίωση, αυτό το φλεγμονώδες περιβάλλον επηρεάζει και τα οάρια, την ποιότητα των οαρίων, επηρεάζει και το περιβάλλον της εφύτευσης, το ενδομήτριο, επηρεάζει το σπέρμα. Ξέρουμε ότι από τους φλεγμονώδεις παράγοντες που σχετίζονται με την ενδομητρίωση επηρεάζεται το σπέρμα όσον αφορά τον κατακερματισμό του, δηλαδή αυτό που λέμε BFI, τα ποιοτικά χαρακτηριστικά δηλαδή του σπέρματος, επηρεάζει ακόμη και την αλληλεπίδραση μεταξύ οαρίου και σπερματοζωαρίου. Αυτό πρώτη φορά το ακούω, να σας πω την αλήθεια μου, δεν το ήξερα. Άρα είναι ένας πολύ σημαντικός παράγοντας υπογονιμότητας. Να ρωτήσω κάτι άλλο και να ενημερώσω τα μέλη ότι σε λίγο θα ξεκινήσω να διαβάζω τις ερωτήσεις που τοποθετούν αυτή τη στιγμή στην ομάδα. Πώς μπορούμε μάλλον να ρωτήσω αυτό που πολλές φορές ρωτάνε τα μέλη, μπορούμε με έναν απλό υπέρηχο να εντοπίσουμε ή να βρούμε ενδείξεις ότι υπάρχει ενδομητρίωση, ή πρέπει να κινηθούμε λαμπαροσκοπικά ή ιστεροσκοπικά για να την βρούμε, να την διαγνώσουμε? Ξέρετε, το gold standard στην διάγνωση ενδομητρίωσης σίγουρα είναι η λαπαροσκόπηση. Η λαπαροσκόπηση είναι η εξέταση η οποία ακριβώς θα δείξει αν η γυναίκα έχει και την παραμικρή αιστεία ενδομητρίωσης. Μπορεί κανείς να έχει μία εικόνα, ακόμη και με την απλή γυναικολογική εξέταση, την οποία την έχουμε ξεχάσει.
κάνοντας αμφίγυρη γυναικολογική εξέταση σε γυναίκες οι οποίες έχουν εστίες, μπορεί κανείς να βρει σημεία που μπορεί να τον οδηγήσουν ή να του θέσουν την υποψία της ύπαρξης ενδομητρίωσης. Ο υπέρηχος θα είναι και αυτός χρήσιμος αν υπάρχουν εστίες στις οθήκες, δηλαδή αν υπάρχουν κίστες. Επίσης υπάρχουν καινούργια δεδομένα όσον αφορά την διενέργεια υπερηχογραφίας, που μας δείχνουν, μας λένε ότι έμεσα με τον τρόπο που κινείται η μήτρα, με το πόσο ελεύθερη είναι η κίνηση της μήτρας των εξαρτημάτων κατά την τέλεση του υπερήχου, μπορεί και αυτό να μας θέσει την υπόνοια ύπαρξης ενδομητρίωσης. Η μαγνητική τομογραφία μπορεί να βοηθήσει σε περιπτώσεις ακόμη πιο εξειδικευμένη εξέταση, αλλά το gold standard είναι η λαπαροσκόπηση, η οποία θα δείξει και την παραμικρή αιστεία που δεν μπορεί να τη δει ούτε ο υπέρηχος, ούτε η μαγνητική. Οπότε και η παραμικρή αιστεία μπορεί να δημιουργήσει πρόβλημα, αυτό μας λέτε, οπότε πρέπει να αντιμετωπιστεί είτε χειρουργικά. Θα περίμενε κανείς να πούμε ότι αν υπάρχουν μεγάλα ενδομητριώματα ή υπάρχει εντοβάθμια ενδομητρίωση, μπορεί αυτό να είναι κάτι πάρα πολύ κακό για την γονιμότητα και επηρεάζει πολύ την πιθανότητα που έχει η γυναίκα να πετύχει εγκυμοσύνη. Τελικά φαίνεται από τις μελέτες ότι αυτό που λέμε περιτοναϊκές εμφυτεύσεις, οι μικρές εστίες, οι οποίες είναι διάσπαρτες στην περιτοναϊκή κοιλότητα, ίσως είναι περισσότερο επιβλαβείς για την γονιμότητα από ότι τα ενδομητριώματα. Μάλιστα. Κρύβει κάποιος, εκτός από τις επιπτώσεις που έχει στην γονιμότητα της γυναίκας, κρύβει κάποιος άλλος κινδύνους η ύπαρξη ενδομητρίωσης? Ας πούμε, μπορεί να εξελιχθεί κάποια στιγμή σε κάποιας μορφής καρκίνο? Όχι, θα πω όχι. Ενδομητρίωση, υπάρχουν κάποιες μελέτες που κάνουν αυτή τη σύνδεση. Αυτό που θα πω στη συζήτησή μας είναι όχι. Η ενδομητρίωση είναι μια κατάσταση η οποία είναι χρόνια, καλοήθης και πάει να υπάρχει όταν η γυναίκα μπει στην εμεινόπαυση. Ναι, γι' αυτό και εγώ δεν έχω κάνει τίποτα μετά τη γέννηση των διδήμων και ούτε πρόκειται να κάνω. Αλλά να θέσω μία ερώτηση προσωπική. Εμένα η ενδομητρίωση έχει εξελιχθεί σε αδενομίωση. Τι ακριβώς είναι αυτό? Είναι αδερφάκια. Είναι αδερφούλες. Μάλιστα. Έχουν την παρόμοια βάση. Όπως στην αδενομίωση, τον ιστό της περίοδου που βρίσκουμε διάσπαρτα στην κοιλιά της γυναίκας, αρχίζουμε και τον βρίσκουμε μέσα στα μυϊκά κύτταρα, μέσα στο τείχομα της μήτρας. Η αδενομίωση είναι η νόσος των 40-45 ετών αυτής της ηλικίας. Αλλά έχουν κοινή βάση. Και μην ξεχνάτε, και κανείς θα αναρωτιέται και θα πει, μα γιατί, από τη μια πλευρά βρίσκεται στην κοιλιά και μετά βρίσκεται μέσα στο τείχομα της μήτρας. Ναι, όλο αυτό ξεκινάει από μια ανοσολογική διαταραχή, να το πω έτσι, και είναι πολύ κοντά, χέρι-χέρι πάνε η ενδομητρίωση με την αδενομία. Πρέπει πρώτα να εμφανιστεί ενδομητρίωση για να προκύψει αδενομίωση? Όχι. Δεν είναι απαραίτητο. Μπορεί κάποια γυναίκα να τα εμφανίσει και τα δύο. Ίσως ήσασταν λιγάκι άτυχοι. Μπορεί να μην έχουν ενδείξει ενδομητρίωση κατά την αναπαραγωγική ηλικία και μεγαλώνοντας ξαφνικά να αρχίσουν να πονά στην περίοδο. Έχουν πολύ αίμα. Και να πούμε γιατί μου συμβαίνει αυτό και τότε είναι που εμφανίζεται η αδενομίωση. Μάλιστα. Φαντάζομαι ότι και η ίδια αντιμετωπίζεται χειρουργικά αν κάποια γυναίκα θέλει ας πούμε, αν εγώ ήθελα να γλιτώσω από τους πόνους περίοδου κτλ. Θα πρέπει να μπω στη διαδικασία χειρουργείου, έτσι δεν είναι? Ή αντιμετωπίζεται φαρμακευτικά? Πάλι φαρμακευτικά, με παυσίπονα, της ίδιας λογικής, τα μη στεροειδή αντιφλεγμονώδη. Επίσης, η αδενομίωση αντιμετωπίζεται και αυτή φαρμακευτικά, με τα ίδια σκευάσματα. Εξαρτάται και πόσο κοντά η γυναίκα είναι στην εμεινόπαυση, οπότε μπορεί να φέρουμε την εμεινόπαυση λίγο πιο κοντά, προκειμένου να βελτιωθεί η ποιότητα ζωής. Και εν τέλει, αν όλα αυτά δεν αποδώσουν, μπορεί κανείς να σκεφτεί και τη χειρουργική αντιμετώπιση. Όχι, γιατί τα φοβάμαι τα χειρουργεία. Θα ήθελα λίγο να περάσω λίγο σε κάποιες ερωτήσεις που έχουν ήδη τοποθετηθεί. Καλησπέρα, λέει ένα μέλος, και μπράβο για το live. Να υπάρχει ενημέρωση, γιατί πιο παλιά δεν υπήρχε.
Παθούσα και εγώ 22 χρόνια τώρα, από τα 17 μου παλεύω με την ενδομητρίωση. Αν είχα από τότε τη σωστή ενημέρωση, θα είχα κάνει ό,τι χρειαζόταν πολύ νωρίτερα για να κάνω παιδιά. Αν και ένα θαύμα το έζησα. Η ίδια λέει ότι έχει κάνει 3 χειρουργία, αλλά δυστυχώς έχει εμφανιστεί ξανά η ενδομητρίωση. Αυτή είναι πιο άτυχη, φαντάζομαι, από μένα. Σε ένα ερώτημα, έχω ενδομητρίωση από τα 15 μου, διαγνώστηκα στα 28 με συμπτώματα έντονου πόνου, ακανόνιστη περίοδο και σοκολατοειδείς κίστες. Επίσης υπογονιμότητα. Πρόσφατα έμαθα ότι η μήτρα μου είναι πλέον οπίσθια. Ερώτηση: εξαιτίας της ενδομητρίωσης μπορεί η μήτρα να γίνει οπίσθια? Και αυτό τι σημαίνει για την ερωτική επαφή, τη σύλληψη και τη γονιμότητα? Επίσης, είναι καλύτερο να γίνεται χειρουργείο και μετά εξωσωματική ή πρώτα εξωσωματική? Γιατί και με το χειρουργείο μπορείς να αποκτήσεις συμφύσεις. Να πούμε καταρχήν για την θέση της μήτρας, την πρόσθετη οπίσθια. Η θέση της μήτρας είναι κάτι το οποίο το έχουμε από τότε που γεννηθήκαμε. Δεν είναι κάτι που αλλάζει. Η μήτρα μπορεί να είναι πρόστια, οπίσθια ή να έχει μια ενδιάμεση θέση. Αυτό δεν έχει καμιά επίπτωση, δεν σχετίζεται με την ενδομητρίωση, δεν έχει καμιά επίπτωση στη γονιμότητα, στον τρόπο τοκετού, στον τρόπο σύλληψης. Είναι κάτι φυσιολογικό. Η οπίσθια θέση της μήτρας είναι τόσο φυσιολογική όσο είναι και η πρόστια. Το παντάμε στο 25%, ενώ 75% είναι πρόστια, αλλά είναι μια φυσιολογική κατάσταση. Τώρα, όσον αφορά την επέμβαση, ισχύει ότι η ίδια η ενδομητρίωση ούτως ή άλλως είναι μια κατάσταση η οποία δημιουργεί συμφύσεις. Άρα, δεν είναι το χειρουργείο το οποίο αυξάνει την επικινδυνότητα για τη δημιουργία συμφύσεων. Εκεί που αυξάνεται ο κίνδυνος με το χειρουργείο είναι όταν υπάρχουν ενδομητριώματα και αφαιρώντας ένα ενδομητρίωμα από την οθήκη, στερούμε από την οθήκη και φυσιολογικό οθηκικό ιστό και άρα αριθμό οαρίων οθυλακίων. Άρα, κατά κάποιο τρόπο, μειώνουμε το απόθυμα που έχει η γυναίκα σε οάρια. Κάποτε οι οδηγίες για την αφαίρεση των ενδομητριωμάτων ήταν ότι αφαιρούμε ενδομητριώματα όταν έχουν μέγεθος 4 εκατοστά και πάνω. Στις συναντήσεις, τις επιστημονικές και στα συνέδρια τέθηκε το θέμα και ποιος έβαλε το όριο των 4 εκατοστών. Ας είναι, γιατί να μην είναι 5. Γιατί ένα χειρουργείο ενδομητριωμάτων, όπως μπορεί να είναι ακροτηριαστικό για τη γυναίκα. Μπορεί πραγματικά η οθήκη μετά να μην είναι καθόλου λειτουργική. Θέλει κανείς να δει και τα υπόλοιπα δεδομένα. Κάθε περίπτωση είναι διαφορετική και αποφασίζει κανείς πώς θα προχωρήσει και πώς θα το διαχειριστεί. Δεν ισχύει μία απόφαση για όλους. Είναι αυτό που λέμε πολύ συχνά, ότι κάθε οργανισμός, η κάθε γυναίκα είναι διαφορετική, οπότε πρέπει να αντιμετωπίζεται. Χρειάζεται εξατομίκευση. Ανάλογα με την ηλικία, με το απόθεμα, με την εικόνα των οθικών γενικότερα. Πολύ σημαντικό. Μια επόμενη ερώτηση λέει: καλησπέρα σας, ήθελα να ρωτήσω, υπάρχουν εξετάσεις που μπορεί να δει κάποιος εάν δεν έχει συμπτώματα, και η ιστεροσκόπηση είναι ένας τρόπος να το δεις, να δεις δηλαδή την ύπαρξη ενδομητρίωσης προφανώς? Όχι, η ιστεροσκόπηση δεν είναι η μέθοδος εκλογής. Η ιστεροσκόπηση είναι μια διαδικασία με την οποία μπαίνουμε με μια κάμερα μέσα στη μήτρα και βλέπουμε την κοιλότητα της μήτρας. Κάποιες φορές μπορεί εκεί να εντοπίζονται κάποιες μικρές εστίες, οι οποίες όμως δεν είναι ενδεικτικές. Δεν σημαίνει ότι αν δεν βρούμε δηλαδή ευρήματα στην ιστεροσκόπηση δεν υπάρχει ενδομητρίωση. Δεν είναι η ιστεροσκόπηση η εξέταση που θα μας το δείξει. Όσον αφορά τους δείκτες έχουν προταθεί πάρα πολλοί δείκτες αίματος, μάλλον εννοεί η κυρία. Χρησιμοποιούμε περισσότερο το ΣΕΑ 125, που είναι ένας δείκτης, ο οποίος όμως
δεν έχει και υψηλή ειδικότητα, δηλαδή δεν σημαίνει ότι αν είναι χαμηλό το ΣΕΑ 125 αποκλείεται να υπάρχει ενδομητρίωση. Έχουν προταθεί επίσης και κάποια άλλα μόρια φλεγμονής, όπως είναι κάποιες ιντερλευκίνες. Μια τελευταία μελέτη που αξιολόγησε πάρα πολλούς από αυτούς τους δείκτες, θεώρησε ότι μόνο το ΣΕΑ 125 και η ιντερλευκίνη 6, καθώς επίσης και κάποια αντισώματα έναντι του ενδομητρίου, είναι αυτά τα οποία θα είχε κανείς νόημα να ελέγχει στην περίπτωση της ενδομητρίωσης. Να πούμε ότι το CA125 είναι ένας αντικαρκινικός δείκτης. Και πολλές... Το λέμε, είναι ένας δείκτης, ένας πρωτεϊνικός δείκτης που παράγεται από συγκεκριμένους ιστούς. Μπορεί να παραχθεί, ναι, και σε περίπτωση καρκίνου, γιατί φοβίζει αυτή η έκφραση στις γυναίκες ότι με έβαλε να κάνω έναν καρκινικό δείκτη. Όχι, είναι μια πρωτεΐνη. Είναι ένας δείκτης. Κάτι μας δείχνει. Δεν είναι υποχρεωτικό να είναι καρκίνος. Δεν είναι υποχρεωτικό να είναι καρκίνος. Να πάω σε μια άλλη ερώτηση. Και αν οι εξετάσεις είναι ok και κάνεις 13 οάρια και είναι καλά, μπορεί να έχεις ενδομητρίωση? Αν δεν έχεις συμπτωματολογία. Αν η περιχογραφική εικόνα είναι καλή. Αν ο αριθμός των ληφθέντων οαρίων 13 είναι ένας πολύ καλός αριθμός. Και όπως προανέφερε, η περιχογραφική εξέταση δεν παραπέμπει στην ενδομητρίωση, δεν θα σκεφτόμουν την ενδομητρίωση. Δεν σημαίνει ότι όλες οι γυναίκες έχουν ενδομητρίωση, γιατί φτάσαμε και στο άλλο άκρο. Γίνεται συζήτηση έτσι, μεταξύ των γυναικών και πολλές φορές γυναίκες οι οποίες δεν έχουν καμιά απολύτως ένδειξη για να ψαχτούν σε αυτό το τομέα, λένε μήπως έχουν ενδομητρίωση. Ναι, ακούγεται πάρα πολύ συχνά ως παράγοντας υπογονιμότητας. Γι' αυτό το ψάχνουν. Να σας τοποθετήσω μια άλλη ερώτηση. Αν δεν υπάρχουν κίστες στις οθήκες, αλλά ειστείες στην κοιλιά, πάλι επηρεάζει την ποιότητα των οαρίων? Ναι, αυτό είπα προηγουμένως, ότι τελικά φαίνεται από μεγάλες μελέτες ότι ίσως οι περιτοναϊκές εμφυτεύσεις, μικρές εστίες διάσπαρτες στην κοιλιά, ίσως τελικά να επηρεάζουν την αναπαραγωγή και μέσα σε αυτό συμπεριλαμβάνεται και η ποιότητα των οαρίων, ίσως και περισσότερο από ότι η ύπαρξη κίστων στις οθήκες. Είναι αυτό που ακούμε κάποιες φορές που λέει δημιουργεί τοξικό περιβάλλον στη μήτρα. Ακριβώς. Επειδή μέσα στην περιτοναϊκή κοιλότητα, μέσα στην κοιλιά των γυναικών που έχουν ενδομητρίωση, υπάρχει μεγάλη έκφραση φλεγμονωδών παραγόντων. Με αυτόν τον μηχανισμό επηρεάζονται και τα οάρια, όπως είπα, και η γονιμοποίηση του οαρίου από το σπέρμα, αλλά και η ίδια η εμφύτευση του εμβρίου. Μάλιστα. Ένα άλλο μέλος ρωτάει πώς μπορώ με ενδομητρίωση να βελτιώσω την ποιότητα των οαρίων μου? Μόνο λαμπαροσκοπικά? Η αντίσταση στην ινσουλίνη συνδέεται με την ενδομητρίωση? Όχι, ναι, πείτε μου. Ρωτάει ακόμα, καθώς και η διατροφή επηρεάζει το βαθμό της φλεγμονής? Ναι. Να πούμε καταρχήν το πρώτο που ρώτησε για την... Πείτε μου πάλι λέει πώς μπορώ με ενδομητρίωση να βελτιώσω την ποιότητα των οαρίων. Ναι. Είναι είτε χειρουργικά, να μειώσουμε δηλαδή τις εστίες, την έκφραση της ενδομητρίωσης, είτε φαρμακευτικά, να βάλουμε για ένα χρονικό διάστημα την ενδομητρίωση να κοιμηθεί. Και αυτό, όπως είπε, μπορεί να γίνεται με τα αντισυλληπτικά, είτε με προγεσταγόνα, είτε με κάποια άλλου είδους σκευάσματα. Πολύ συχνά, δηλαδή, μετά από χειρουργείο, μπορεί να βάλουμε τη γυναίκα σε ένα χρονικό διάστημα καταστολής, το οποίο μπορεί να είναι από 3 έως 6 μήνες, και βλέπουμε μετά πραγματικά ότι πετυχαίνουν εγκυμοσύνη στα ζευγάρια. Βιώνεται το τοξικό περιβάλλον, βελτιώνει την ποιότητα των οαρίων και τα καταφέρουν. Και έχουμε πολλές τέτοιες περιπτώσεις και πολλές τέτοιες εγκυμοσύνες. Αυτό συνέβη σε μένα. 6 μήνες καταστολή και μετά πέτυχα θετική χορηγική. Ναι, συμβαίνει πολλές φορές και με αυτόματη σύλληψη βελτιώνονται πολύ οι πιθανότητες και είναι πάρα πολύ ωραίο
να το ανακαλύπτει κανείς νωρίς, όταν το ζευγάρι είναι, και η γυναίκα είναι ακόμη νέα. Το άλλο που ρώτησε η κυρία, και είναι πάρα πολύ ωραίο, αξίζει να πούμε τι παίζει ρόλο, τι μπορούμε να βελτιώσουμε στη διατροφή μας, στην καθημερινότητά μας, αναφορικά με την ενδομητρίωση, γιατί φαίνεται ότι η διατροφή επηρεάζει την ενδομητρίωση, κυρίως στην έκφρασή της. Ας πούμε, το αλκοόλ. Με το αλκοόλ αυξάνονται τα επίπεδα των ιστρογόνων στο αίμα μας. Αυτό πυροδοτεί ενδεχόμενη ενδομητρίωση. Επίσης, φαίνεται ότι οι γυναίκες οι οποίες εμφάνισαν ενδομητρίωση καταναλώνουν λιγότερα φρούτα και λαχανικά. Επίσης, λιγότερα γαλακτοκομικά. Αντίθετα, τρώνε πολύ περισσότερο κόκκινο κρέας και όλα τα λιπαρά τα οποία δεν είναι καλά και δεν βοηθούν. Η βιταμίνη D έχει συσχετιστεί επίσης με την ενδομητρίωση. Οι γυναίκες με χαμηλά επίπεδα βιταμίνης D φάνηκε ότι εμφάνισαν συχνότερο ενδομητρίωση από γυναίκες οι οποίες είχαν υψηλότερα επίπεδα. Η βιταμίνη D ευθύνεται, η έλλειψη μάλλον της βιταμίνης D ευθύνεται και με τις αυτόματες αποβολές, έτσι δεν είναι? Τελικά η βιταμίνη D παίζει ρόλο σε πολλές λειτουργίες του οργανισμού μας. Ή και η αύξηση της ζάχαρης, δεν ξέρω αν ισχύει, δηλαδή εμπειρικά το λέω, ότι η ζάχαρη, δεν ξέρω, ερεθίζει τις φλεγμονές, δημιουργεί παντός περισσότερο πόνο όταν καταναλώνεις γλυκά, ξέρω εγώ. Προφανώς πρέπει να σχετίζεται. Και αυτό που ρώτησε η γυναίκα για την αντίσταση στην ινσουλίνη, όχι. Δεν φαίνεται να συσχετίζεται με την ενδομητρίωση η αντίσταση στην ινσουλίνη. Είναι κάτι άλλο. Αλλά μια γυναίκα η οποία μπορεί να έχει πολλά κιλά, επειδή το λίπος και αυτό περιφερικά παράγει ιστρογόνα, και αυτό μπορεί να παίξει ρόλο. Αν και στην παθογένεση, θα σας πω κάτι που ίσως αν δεν το έχετε υπόψη είναι εντυπωσιακό, στην παθογένεση της ενδομητρίωσης φαίνεται ότι κορίτσια τα οποία είναι αδύνατα, και μάλιστα αδύνατα όταν ξεκίνησε η περίοδός τους, την περίοδο της εμιναρχής τους δηλαδή, και στην ηλικία των 20-25 και με υψηλό ανάστημα, είναι αυτά που συχνότερα θα εμφανίσουν ενδομητρίωση. Αυτό δεν το ήξερα. Δεν ξέρω αν ερώτηση τώρα που απλά σκέφτηκα εγώ, αν σχετίζεται με τις πολυκυστικές οθήκες. Όχι, δεν υπάρχει συσχέτιση με τις πολυκυστικές οθήκες. Υπάρχει η εξής συσχέτιση. Φαίνεται ότι οι γυναίκες με πολυκυστικές οθήκες, αν εμφανίσουν και ενδομητρίωση, αυτό χειροτερεύει πολύ το φαινότυπό τους. Μάλιστα. Πάλι, προσωπική μου εμπειρία, είχα και πολυκυστικές οθήκες, γι' αυτό το ρωτάω και το έχω ακούσει βέβαια και στην ομάδα. Να περάσω σε μια άλλη ερώτηση. Υφίσταται ενδομητρίωση στα 40+, επιδρά δηλαδή στην ποιότητα, στην ποιότητα ή πλέον είναι αρχόμενη? Σε μερικές ηλικίες υπάρχουν επιπτώσεις όντως? Το λίγο δεν κατάλαβα και εγώ λίγο την ερώτηση, να την αν υφίσταται ενδομητρίωση στα 40+, εννοεί σε ηλικία άνω των 40. Βέβαια, να μην είχε διαγνωστεί νωρίτερα ή μπορεί να εξελίχθηκε με αποτέλεσμα η γυναίκα να το αντιλήφθηκε τότε. Δεν σημαίνει ότι δεν υπήρχε νωρίτερα. Και εφόσον έχει κανονική περίοδο, θα μπορούσε να εξελιχθεί και να το ανακαλύψει τότε. Να ρωτήσω κάτι άλλο που το σκέφτηκα τώρα. Υπάρχει περίπτωση να είναι κληρονομική σαν κατάσταση, σαν όχι πάθηση τέλος πάντων? Να υπήρχαν, δηλαδή άτομα... Έχουν συσχετιστεί κάποιες ομάδες γονιδίων, έχουν συσχετιστεί με την ενδομητρίωση, χωρίς ακόμη να είμαστε σε θέση να πούμε ότι γονιδιακά κάνετε αυτό τον έλεγχο για να δούμε αν υπάρχει αυξημένος κίνδυνος και αν κληρονομήθηκαν αυτά τα γονίδια. Φαίνεται ότι η έκφραση της είναι κάτι συνδυαστικό. Δηλαδή, επιδημιολογικά πράγματα, περιβαλλοντικά πράγματα, παράγοντες από το περιβάλλον, σε συνδυασμό με μια γενετική προδιάθεση, δίνει αυτό το τελικό αποτέλεσμα. Υπάρχουν μελέτες για γονίδια, ακόμη όμως δεν είμαστε σε θέση να πούμε ότι αυτά τα γονίδια σχετίζονται ξεκάθαρα με την ενδομητρίωση.
Η αλήθεια είναι ότι η υπογονιμότητα, η υποβοηθούμενη αναπαραγωγή έχει πάρα πολύ δρόμο μπροστά. Είναι πάρα πολλά τα θέματα που Το χρήζουν. εντυπωσιακό, νομίζω, κυρία Χατζάκου, είναι το γεγονός ότι και η ενδομητρίωση, όπως και άλλες καταστάσεις, σχετίζονται με αυτό που τα διάφορα χημικά, όπως και η επίδραση στο σπέρμα. Τα διάφορα χημικά που είτε με τη διατροφή, είτε με τα προϊόντα συσκευασίας, με διάφορους τρόπους, έχουν μπει στη ζωή μας. Όλα αυτά τα χημικά που χαρακτηρίζονται σαν ενδοκρινικοί διαταράκτες, φαίνεται ότι παίζουν πάρα πολύ μεγάλο ρόλο και στην εμφάνιση της ενδομητρίωσης. Δυστυχώς. Να περάσω σε μία επόμενη ερώτηση. Το μεγαλύτερο πίστιο πάχος της μήτρας σε σύγκριση με το υπόλοιπο τείχομα, χωρίς κανένα άλλο σύμπτωμα, είναι ίσως ένδειξη? Επίσης συνδέεται με τις πολικυστικές? Καλά, αυτό το είπαμε πριν. Δεν Ναι. συνδέεται. Το μεγαλύτερο οπίστιο πάχος, η πρόσθετα, όταν γενικά δηλαδή υπάρχει ασυμμετρία προστίου οπιστίου τυχώματος, είναι μια υπερηχογραφική ένδειξη ύπαρξης αδενομίωσης, που όπως Μάλιστα. αναφέραμε προηγουμένως, συσχετίζεται με την ενδομητρίωση. Δηλαδή, όταν το βλέπουμε και το μετράμε, γιατί μετράμε το πάχος του μυϊκού τυχώματος, στην άκρη του μυαλού μας έχουμε αυτό. Μάλιστα. Να κάνω και μία τελευταία από ό,τι φαίνεται ερώτηση. Λέει: καλησπέρα σας και ευχαριστούμε. Την επόμενη εβδομάδα θα κάνω λαμπαροσκόπηση. Η θηρεοειδίτιδα Χασιμότο επηρεάζει στα συμπτώματα της ενδομητρίωσης? Η θηροειδίτιδα Χασιμότο είναι και αυτή μια αυτοάνωση διαταραχή. Και έχει φανεί ότι η ενδομητρίωση πολύ συχνά συνυπάρχει με κάποιο αυτοάνωσο νόσημα. Είτε με Χασιμότο, είτε με ελκωδικολίτιδα, είτε με ρευματοειδή αρθρίτιδα, είτε με σκλήρυνση, είτε με νόσο Κρόν. Πάντως φαίνεται ότι πολλές φορές, επειδή έχουν αυτοάνωση αιτιολογία, μπορεί να συνυπάρχουν. Μάλιστα. Δεν επιδρά Χασιμότο δεν επιβαρυντικά στην ενδομητρίωση. Ένα άλλο μέλος ρωτάει: εκτός από το live birth, ποιες είναι οι ενδείξεις ότι τα οάρια είναι κακής ποιότητας κατά τη διάρκεια της εξωσωματικής? Παραδείγματος χάρη, είναι ανώριμα τα οάρια ή ίσως δεν γονιμοποιούνται ή δεν φτάνουν σε βλαστοκύστες? Είναι όλα αυτά. Παίρνουμε μικρότερο αριθμό ώριμων οαρίων, γιατί όπως είπα πολύ συχνά μειώνεται η ευαισθησία των οαρίων στην FSH όταν είναι σε γειτονία με τα ενδομητριώματα. Φαίνεται ότι σε γυναίκες με ενδομητρίωση έχουμε μικρότερο αριθμό γονιμοποιημένων οάριων. Επίσης, λιγότερα οάρια φτάνουν στο στάδιο της βλαστοκύστης. Δεν είναι μόνο το live birth, αλλά είναι όλη η εμβριολογική εξέλιξη από την λήψη και την αναγνώριση του οαρίου, την αναγνώριση της ωριμότητάς του ή μη, στην γονιμοποίηση, στην επίτευξη εμβρίου 5ης μέρας και μετά στην κοίηση. Σε όλα αυτά τα στάδια φαίνεται ότι τα οάρια γυναικών από ενδομητρίωση υπολείπονται σε σχέση με τα οάρια γυναικών που έχουν κάποιο άλλο αίτιο υπογονιμότητας, ας πούμε ανεξήγητη υπογονιμότητα ή σελπιγγικό παράγοντα. Μάλιστα. Ωραία, δεν βλέπω κάποια άλλη ερώτηση. Θα ήθελα να μου πείτε αν εσείς έχετε κάτι ακόμα να μας πείτε σχετικά με το θέμα αυτό. Ξέρετε, πολλά πράγματα. Είναι ένα πολύ μεγάλο κεφάλαιο. Είναι ένα μεγάλο κεφάλαιο της καθημερινότητάς μας. Αυτό που νομίζω έχει σημασία και το σκεφτόμουν με αφορμή αυτό που μας ανέφερε μια κυρία που είπε ότι από πολύ νωρίς διαγνώστηκα και τελικά στα 28 μου προσπάθησα να κάνω παιδάκι κτλ. Είναι όλοι μας, όταν βλέπουμε άσχετα με το τι θα κάνει η γυναίκα όταν θελήσει να αποκτήσει οικογένεια, όταν βλέπουμε και εξετάζουμε ένα κορίτσι στα 18, στα 19, στα 22, χωρίς να έχει το άμεσα ζητούμενο είναι η οικογένεια. Να σκεφτόμαστε τη δυνατότητα που προσφέρει η επιστήμη σήμερα και η τεχνολογία της κρυοσυντήρησης οαρίων. Ναι, είναι ένα θέμα που το έχουμε συζητήσει πάρα πολλές φορές αυτό. Ξέρετε, εγώ που χειρούργησα την ανιψιά μου, που είναι σαν παιδί μου, με μια μεγάλη κίστη ενδομητρίωσης, και αν και είναι σε μικρή ηλικία, δηλαδή είναι 26 χρονών, θα μπούμε σε αυτή τη διαδικασία, γιατί
όπως είπαμε, η ενδομητρίωση είναι μια χρόνια κατάσταση. Ίσως και επιλεκτική. Επομένως, αυτό που θα πρέπει κανείς να σκεφτεί είναι ας κρατήσουμε οάρια. Ναι, είναι πολύ σημαντικό και πρέπει και ήδη το σκέφτομαι κι εγώ που και η κόρη μου είναι μικρή. Γενικά το λέμε και το προτείνουμε, γιατί πλέον οι γυναίκες αργούν και να εξελιχθούν στον χώρο της εργασίας και οικονομικά να αποκτήσουν αυτά που χρειάζονται, και βλέπουμε μία τάση να παντρεύονται ή να μπαίνουν στη διαδικασία δημιουργίας οικογένειας μετά τα 35. Και η έλλειψη ενημέρωσης δημιουργεί τα προβλήματα που βλέπουμε πάρα πολύ συχνά μέσα στην ομάδα, είτε με τα θέματα ενδομητρίωσης, είτε με άλλους παράγοντες που στερούν τη σύλληψη. Μπορώ να τοποθετήσω κάποια ερώτηση που έχει γίνει τώρα. Για τις βλαστοκίστες δεν φταίει το σπέρμα? Αν δεν φτάνουν εννοείς σε βλαστοκίστες και έχεις λίγες, ας πούμε από 9 μόνο 2 βλαστοκίστες, προφανώς το μέλος θέλει να πει ότι αν δεν φτάνουν τα έμβρια στο στάδιο της βλαστοκίστης, συνήθως οι γιατροί λένε ότι μπορεί να φταίει και το σπέρμα. Αν δεν φτάνουν τα έμβρια στο στάδιο της βλαστοκίστης, μπορεί να φταίει και το οάριο και το σπέρμα. Η διαφορά είναι ότι το σπέρμα αρχίζει να εκφράζεται μετά την τρίτη μέρα, τέταρτη και πέμπτη, οπότε αν όλα είναι περίφημα μέχρι τότε, αλλά τελικά δεν φτάνουμε στην πέμπτη μέρα, ναι, σκεφτόμαστε ότι μπορεί να φταίει και το σπέρμα, χωρίς να βγάζουμε τελείως από το πεδίο το οάριο. Αυτό που ουσιαστικά αξιολογούμε δεν είναι μόνο μία μέρα του εμβρίου, αλλά όλη η εμβριολογική του πορεία. Εδώ σε εμάς, στο Embryo Lab, κάθε μέρα μιλάμε με τους εμβριολόγους μας, αξιολογώντας κάθε μέρα πώς είναι η εξέλιξη του εμβρίου και σε τι βαθμό συμμετέχει το οάριο και το σπερματοζώαριο σε κάθε στάδιο. Άρα, αν δεν δημιουργούνται βλαστοκίστες, δεν φταίει μόνο το σπέρμα. Ναι, κυρίως... Μπαίνει στην εξίσωση σε μεγάλο βαθμό και το σπέρμα, γιατί αν δεν έχουμε έμβρια μέχρι την τρίτη μέρα, θα πούμε ναι, φταίει το οάριο. Αλλά δεν είναι μόνο το σπέρμα. Εντάξει, οι περισσότεροι γιατροί το έχουν πει και εδώ σε live, ότι επειδή είναι το μεγαλύτερο κύτταρο, πολύ μεγαλύτερο σε σχέση με το σπερματοζωάριο, φέρει συνήθως και τα περισσότερα προβλήματα στην γονιμοποίηση. Άλλη μια ερώτηση, λογικά πρέπει να την έχουμε απαντήσει, αλλά θα την κάνω. Έντονη πόνη περίοδου και εντερικά προβλήματα τις 2 πρώτες μέρες της περίοδους να μας βάλει σε υποψίες για ενδομητρίωση, ή μπορεί να είναι και φυσιολογικό? Εξαρτάται αν είναι η δυσμηνόρια πρωτοπαθής ή δευτεροπαθής. Αν η γυναίκα δηλαδή έχει πρωτοπαθή δυσμηνόρια, το κορίτσι, από τότε που πρωτοήρθε περίοδος, η πρώτη σκέψη μας δεν θα είναι η ενδομητρίωση. Αν όμως είναι δευτεροπαθής η ενδομητρίωση, δηλαδή αρχίζει μετά τα 18-19, ξαφνικά εκεί που το παιδί δεν πονούσε, αρχίζει να πονάει στην περίοδο, να θα σκεφτούμε την ενδομητρίωση. Μάλιστα. Και αυτό που είπαμε είναι ότι και μέσα στον κύκλο γενικότερα μπορεί να υπάρχουν πόνοι, έτσι, όταν υπάρχει ενδομητρίωση. Μπορεί να υπάρχουν άτυποι πόνοι, ναι, οι οποίοι μπορεί να οφείλονται στην παρουσία συμφύσεων, στις αιστείες που μπορεί να υπάρχουν σε άλλα όργανα και να επηρεάζουν τη λειτουργία τους, όπως είναι το έντερο ή ο ουροδόχος κίστη. Η γυναίκα μπορεί να πονάει στην επαφή. Μπορεί να υπάρχουν άτυποι πόνοι, βέβαια. Και όπως μπορεί να υπάρχει και ακανόνιστη κολπική αιμόρρεια, δηλαδή να έχει η γυναίκα. Μην έχει η περίοδος της λίγο να είναι διαταραγμένη. Νομίζω ότι δεν ξέρω αν έχετε κάτι άλλο να προσθέσετε. Να προσθέσουμε κάτι άλλο. Να πω αυτό που να γυρίσω εκεί που συζητούσαμε προηγουμένως. Στο βαθμό που μπορούμε, να διαφυλάξουμε το σώμα μας και την γονιμότητά μας. Δηλαδή με την καλή διατροφή. Με γυμναστική φαντάζομαι. Ναι, με καλό δίκτυο μάζας σώματος, με καλή διατροφή, με περιορισμό του αλκοόλ, με περιορισμό της κατανάλωσης καφέ, χωρίς, έτσι τρώγοντας υγιεινά, χωρίς τα λιπαρά τα οποία
μας κάνουν κακό, όσο μπορούμε να διαφυλάξουμε έτσι την αναπαραγωγική μας υγεία. Είναι πολύ σημαντικό αυτό που λέτε και μου δίνετε την ευκαιρία να πω ότι έχουν τεθεί πολλές φορές ερωτήσεις και οι γυναίκες λίγο το λένε με παράπονο. Γιατροί συστήνουν πλέον το σωστό σωματικό βάρος και τη σωστή διατροφή. Υπάρχουν γυναίκες που λένε οι φίλοι μου, ξέρω εγώ, ήταν 120 κιλά και έμεινε φυσιολογικά έγκυος, εγώ γιατί δεν μπορώ να μείνω. Οπότε νομίζω ότι θα χρειαστεί κάποιο live να κάνουμε για να συζητήσουμε το πώς σχετίζεται το υπερβολικό λίπος με το πρόβλημα σύλληψης. Ξέρετε, αυτό είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον και θα το κάνουμε σε ένα επόμενο live. Ναι. Το ρόλο που παίζει, γιατί το ακούμε πάρα πολύ συχνά, όταν έρχονται τα ζευγάρια έτσι και συζητάμε, λέμε ότι η βασική μας μέρημνα είναι να βελτιώσουμε τη γονιμότητα τη φυσική μας. Ναι. Και μετά να καταφύγουμε σε θεραπείες. Ναι. Και το βασικότερο μέτρο είναι η άσκηση και το καλό σωματικό βάρος. Πολλές φορές και οι γυναίκες λοιπόν αστειευόμενες μου λένε «Μα και η φίλη μου είχε τόσα κιλά και όμως έμεινε πάρα πολύ εύκολα, έγκυος και γέννησε και όλα καλά. Τώρα τι είναι αυτά που μου λες?» Αλλά βγήκαν κάποια τελευταία δεδομένα τα οποία πραγματικά απεικονίζουν σε αριθμούς το τι σημαίνει αυτό, πέρα από αυτό το γενικό που υπήρχε σε εργασίες, ότι έχουν περισσότερες πιθανότητες να αποβάλουν στο πρώτο τρίμηνο οι γυναίκες από νευτικές επιπλοκές κτλ. Με αριθμούς φαίνεται πόσο μικρότερες πιθανότητες έχουν να πετύχουν κοίηση οι γυναίκες που έστω και μικρή απόκληση έχουν το σωστό σωματικό βάρος. Μάλιστα. Να πούμε όμως ότι το ίδιο πρέπει να ισχύει και για τον άντρα, έτσι, και ο άντρας, ας πούμε. Βεβαίως, το ίδιο ακριβώς ισχύει και για τον άντρα. Ωραία, δεν έχουμε κάποια... βέβαια, ένα μέλος λέει αν επιτρέπεται το κόκκινο κρασί. Λογικά επιτρέπεται. Λέγαμε και έτσι μας άρεσε να το ακούμε, ότι ναι, ας πούμε να πιούμε και ένα ποτηράκι κρασί και μάλιστα και στις σκήσεις λέγαμε ένα ποτηράκι κρασί την εβδομάδα μετά το πρώτο τρίμηνο επιτρέπεται. Τελικά φαίνεται ότι η κατανάλωση αλκοόλ από τη γυναίκα, ακόμη και σε αυτό την πολύ χαμηλή δόση του ένα ποτήρι κρασί την εβδομάδα, μπορεί να επηρεάσει την ορεξία της. Θετικά ή αρνητικά? Αρνητικά, μάλιστα. Τι άλλο θα στερηθούμε για την απόκτηση ενός παιδιού, πείτε μου. Κυρία Δημητράκη, θα ήθελα να σας ευχαριστήσω πραγματικά μέσα από την καρδιά μου για την παρουσία σας σήμερα σε ένα πρώτο live. Να πούμε ότι θα τα ξαναπούμε στο μέλλον σίγουρα με ένα έτσι διαφορετικό θέμα. Σήμερα ήταν μια ευκαιρία να σας γνωρίσουν και τα μέλη. Οπότε εγώ σας ευχαριστώ και στο επανειδήν. Και εγώ θέλω να σας ευχαριστήσω για για τη φιλοξενία, για την πρόσκληση, για τη φιλοξενία. Χαίρομαι πάρα πολύ να υπάρχει αυτή η αλληλεπίδραση. Ναι. Δηλαδή, μου δίνει χαρά πραγματικά. Θα μπορούσαμε σε κάποιο άλλο live να μαζέψουμε ερωτήσεις και να μιλάμε με τις γυναίκες με ερωτήσεις-απαντήσεις, χωρίς να πλατιάζουμε και να λέμε πράγματα θεωρητικά. Γιατί πιστεύω στην εξατομίκευση πάρα πολύ. Θεωρώ ότι κάθε άνθρωπος είναι διαφορετικός. Και μου δίνει πολύ μεγάλη χαρά και η συζήτηση και η επικοινωνία με τις γυναίκες. Δική μου ήταν η χαρά που ήμουν εδώ σήμερα μαζί. Να ευχαριστήσω και εσάς και όλες τις γυναίκες που μας τίμησαν με την παρέα τους. Εμείς θα τα ξαναπούμε σίγουρα. Θα σας ευχηθώ ένα καλό βράδυ και ένα καλό τρίμερο. Επίσης και σε όλες τις γυναίκες που μας βλέπουν. Και εγώ σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Επίσης.